Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 7 Οκτωβρίου 2024. Χθες, αντί για 6, είπαμε ότι είναι 5. Εντάξει, συγχωρέστε με, γιατί η πίεση των γεγονότων, μερικές φορές είπαμε ότι το μυαλό τρέχει ταυτόχρονα σε 2-3 πράγματα και το ίσονο σε αυτά που είναι ίσονο σημασίας γίνονται και λάθη. Γιατί επεξεργάζεται ο νους κάτι άλλο, οπότε επανορθώνω. Χθες σας είπα ότι ξεκίνησε το γεωπολιτικό.gr. Γεωπολιτικό.gr είναι μια προσπάθεια, όπως σας είπα, ξεκίνησα το 2008 το blogspot του Εμβογνώμων Πολιτικά. Τι να σας πω τώρα, κάναμε εκατομμύρια επισκέψεις, ειδικά σε ορισμένες περιπτώσεις είχαμε 150.000 άτομα την ημέρα, 200.000 άτομα την ημέρα. Φτάσαμε μέχρι τότε, ήμασταν στη δεκάδα σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή είμαστε από τους πρωτοπόρους πραγματικά. Σας είπα ότι σε αυτή την προσπάθεια με βοήθησε ο Κριστιαν, να είναι καλά ο Κριστιαν, ο οποίος αποχώρησε μετά αυτό που έγινε, την ατυχή κατά την άποψή μου ανάρτηση που αφορούσε την κατάληψη της Μαριούπολης από τους Τσετσένους. Αυτό τότε το ιστολόγιο ήταν ιστοσελίδα, ήταν συνδεδεμένη με το Twitter, αναμεταδόθηκε στο Twitter από το δικό μου λογαριασμό, άκουσα τα εξαμάξεις από όλο τον κόσμο, αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Έχω αποφασίσει ότι θα δέχομαι κριτική, είτε καλόπιστη είτε και κακόπιστη, από τότε που δεν επέλεξα, μετά την υπόθεση του Τζάνας, τότε δεν με ήξερε κανένας και δεν μιλούσα. Μετά αναγκάστηκα να μιλήσω για να προστατέψω τον εαυτό μου και ταυτόχρονα να προβάλλω και να μοιραστώ τις γνώσεις και την εμπειρία που είχε για τα θέματα Τουρκίας και όχι μόνο. 2008 λοιπόν είπαμε, το Εμβογνώμων Πολιτικά έκανε έναν κύκλο ζωής, έκλεισε αυτός ο κύκλος και ξεκίνησαν τώρα τα παιδιά, ο Σταύρος ως σύμβουλος έκδοσης και ο Χρήστος Κωνσταντινίδης ως αρχισυντάκτης. Παραμένω εγώ εικονικά διευθυντής, αλλά θα έχω μόνο το γενική εποπτεία για να ξεκουραστώ και λίγο και να προετοιμάζω ίσως καλύτερα και χωρίς τόσο κόπο και την εκπομπή. Τώρα, επειδή ορισμένα παιδιά δήλωσαν ενδιαφέρον, όσοι νέοι έχουν σπουδάσει διεθνείς σχέσεις, πολιτική επιστήμη και θέλουν να βοηθήσουν με κάποιο τρόπο, μπορούν να έρθουν σε επαφή είτε με τον Χρήστο Κωνσταντινίδη είτε με τον Σταύρο Καλυτερίδη. Μπορείτε να πάρετε στο τηλέφωνο, για να μην πω τα τηλέφωνα τώρα εδώ, να πάρετε στο τηλέφωνο στο βιβλιοπωλείο στο 210 33 16 036. Μπορείτε να ζητήσετε την κυρία Κεσίδου και αυτή θα σας φέρει σε επαφή είτε με τον Χρήστο Κωνσταντινίδη είτε με τον Σταύρο, για να δουν κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να εμπλακούν, να βοηθήσουν, να έρθουν σε επαφή και να γίνουν τα κεκανονισμένα. Απλά να σας πω ότι 2-3 άνθρωποι αναδείχθηκαν από το ιστολόγιο και από την ιστοσελίδα και ένας από αυτούς κάνει και ακαδημαϊκή καριέρα, ένας άλλος κάνει καριέρα πάλι ως αρθρογράφος, δημοσιογράφος. Θέλω να πω ότι δίνουμε και ένα βήμα για όσους θέλουν να τριφτούν με το αντικείμενο. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω για τότε και πάμε τώρα σε ένα μεγάλο θέμα, ακούστε. Στην αυριανή εκπομπή, θα το επεξεργαστώ αύριο, με άλλους όρους όμως, θα δείτε αύριο, έκπληξη. Υπάρχει μία ανάλυση ενός επιστήμονα που αναφέρεται στην πορεία της ελληνικής οικονομίας. Και στην ουσία ο άνθρωπος αυτός λέει αυτά που εμείς που δεν είμαστε οικονομολόγοι που λέμε, ότι όσο υπάρχει το έλλειμμα των συναλλαγών, η Ελλάδα δεν πρόκειται να ορθοποδήσει ποτέ. Εν πάση περιπτώσει, πάντως τώρα είναι γεγονός ότι μετά τις καταιγίδες φαινομενικά περνάμε μια περίοδο που ας πούμε ότι υπάρχει μια ομαλότητα. Αυτή η περίοδος ομαλότητας, πολιτικής ομαλότητας, με πλήρη απαξίωση του πολιτικού συστήματος, όλα αυτά θα τα δούμε, αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχει μια
κυβερνησιμότητα στη χώρα. Δεν μ' αρέσει ο όρος, αλλά άντε ας τον πούμε. Και αυτό κινδυνεύει πιο πολύ από την εξωτερική πολιτική που ασκεί η κυβέρνηση. Δηλαδή, ενώ η αντιπολίτευση βρίσκεται στον κόσμο της, προσπαθεί να βρει τα βήματά της και πιθανόν να τα βρει, θα δούμε. Ενώ λοιπόν η αντιπολίτευση βρίσκεται στον κόσμο της, η κυβέρνηση ξεκινάει να κάνει κάτι με την Τουρκία, στην ουσία να ξεπουλήσει το Αιγαίο. Αυτό δεν έχει άλλη λέξη να πούμε, έτσι. Τελειώσαμε, πάνε να ξεπουλήσουν το Αιγαίο. Και αυτό για να το κάνεις, καταρχάς χρειάζεται εθνική συνένεση. Δηλαδή μαζεύεις τον κόσμο και λες, ελάτε εδώ, έναν, έλα εδώ. Αυτό είναι το σχέδιο. Μην το πείτε πουθενά, αυτό είναι το σχέδιο για να βγάλουμε την Ελλάδα από την κρίση. Να μην ξανά έχουμε κρίση. Δεν βάζεις το Γεραπετρίτη και την Παπαδοπούλου και ο ένας και ο άλλος με βαρύδια στην πλάτη τους. Διαφορετικά βαρύδια η Παπαδοπούλου, διαφορετικά ο Γεραπετρίτης, άλλης τάξεως εννοώ. Δεν τους βάζεις να διαχειριστούν αυτό το ζήτημα. Και το ρήγμα προέρχεται από τους δύο πρώην πρωθυπουργούς. Και αφήστε τώρα οι άνθρωποι, επειδή εντάξει, γνωρίζω κάποια πράγματα, αφήστε τα στην άκρη ότι θέλουν να γίνουν πρόεδροι δημοκρατές, θα είναι παραμύθια. Δεν θέλουν το κόμμα τους, ο Καραμανλής μάλιστα γι' αυτό είπε δεν θέλω να είμαι σε αυτή τη Βουλή, γιατί ήξερε τι θα ακολουθήσει. Ο Κωνσταντίνος, ο Κώστας και ο Σαμαράς, μπορείτε να του φορτώσετε στην πλάτη ό,τι θέλετε, δεν με νοιάζει. Αλλά ξέρω ότι ανησυχεί γι' αυτό και η ανησυχία του είναι πραγματική, δεν έχει να κάνει με ανταλλάγματα. Πού πάτε λοιπόν τώρα να λύσετε αυτό το πρόβλημα, που αφενός μεν θα υποθηκεύσετε το μέλλον του Αιγαίου και της Ελλάδας και αφετέρου δεν πρόκειται να γίνει, δεν θα περάσει, δεν μπορεί χωρίς υπογραφές, δεν θα περάσει και θα μπει η Ελλάδα σε μία φάση πολιτικής αστάθειας. Αυτή είναι η άποψή μου. Ελάτε να δούμε τώρα πώς τη βλέπει ο Παπαχελάς αυτό το θέμα, γιατί έχει σημασία. Έχει σημασία και θα κάνουμε να το σχολιάσουμε. Ένα μικρό άρθρο έγραψε στην Καθημερινή χθες. Ούτε η κεντροδεξιά παράταξη, ούτε περισσότερο η χώρα αντέχει άλλον έναν καυγά Μητσοτάκη Σαμαρά που θα οδηγήσει στην πολιτική αποσταθεροποίηση της χώρας. Δεν είναι καυγάς Μητσοτάκη Σαμαρά. Είναι η κυβέρνηση που ξεκινάει και δίνει, όχι δίνει αφορμή, δεν είναι θέμα αφορμής. Δεν μπορούσαν να μην αντιδράσουν οι δύο πρωθυπουργοί στο ξεπούλημα του Αιγαίου. Δεν αντέχει επίσης μία ρήξη μητσοτακικών καραμανλικών. Και τα δύο τα έχει ζήσει στο παρελθόν. Οι πρωταγωνιστές είχαν τα ίδια επώνυμα, εννοεί τη δεκαετία του 60, που υπήρχε η αποστασία, έτσι, γι' αυτό λέει τα ίδια επώνυμα, και το άλλο λέει για τον Σαμαρά που έριξε την κυβέρνηση. Οι πρωταγωνιστές είχαν τα ίδια επώνυμα, σε δύο περιπτώσεις αλλάξαμε απλώς γενιά. Ο ελληνικός λαός ταλαιπωρήθηκε για παραπάνω από μία δεκαετία. Πλήρωσε ακριβά τη φαυλότητα και τη σπατάλη του πολιτικού του συστήματος που οδήγησαν στη χρεοκοπία και στα μνημόνια. Αν δεν ήταν μόνο η σπατάλη, δεν ήταν μόνο το λεφτά υπάρχουν, δεν έχει να κάνει με σπατάλη, έχει να κάνει και με την ασυνέπεια, έχει να κάνει και με την εξουσιομανία, εξουσία να πάρω. Υπόψη είναι ότι δύο κρίσεις βιώσαμε, υπήρχαν τα ελλείμματα και τα προβλήματα. Δύο κρίσεις βιώσαμε γιατί και ο Γιώργος Παπανδρέου και ο Τσίπρας χρησιμοποίησαν την εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας για να ανοίξουν την κυβέρνηση. Αντί να ενωθούν με την κυβέρνηση και να πούν πάμε να βγάλουμε το κάρο από τη λάσπη, πάμε όλοι μαζί και όποιος να κυβερνάει δεν έχει σημασία. Αυτοί, γιατί δεν τα λέτε αυτά. Και τότε ο κύριος Παπαχελάς έτρεχε με τον Παπακοσταντίνο στην Κοζάνη, αυτόν τον αλίστου μνήμης υπουργό οικονομικών τότε, να τον βγάλει βουλευτή. Έχουμε και εμείς ευθύνη σαν λέξη λοιπόν. Όχι μόνο οι άλλοι, εντάξει. Στη συνέχεια δε πλήρωσε επίσης πανάκριβα τους τυχοδιοκτικούς πειραματισμούς στο ΣΥΡΙΖΑ. 100% έχει δίκιο. Για πρώτη φορά ύστερα από πολλά χρόνια
βιώνει μία περίοδο πολιτικής σταθερότητας. Ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας πιέζεται ασφυκτικά, όμως δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η ανασφάλεια για το τι θα μας ξημερώσει έχει φύγει. Πιεζόμαστε, αλλά τι θα ξημερώσει εννοεί πολιτικά έχει φύγει. Όμως αυτοί οι άνθρωποι που σφαδάζουν, μιλώ για αγρότες, μιλώ για κτηνοτρόφους, για εργάτες, αυτοί ξημερώσει δεν ξημερώσει δεν τους νοιάζει, καμένοι είναι. Αυτό το θέμα δεν μας απασχολεί. Η χώρα κέρδισε την αξιοπιστία της στο εξωτερικό με πολύ κόπο. Σε ένα βαθμό είναι σωστό. Αυτή την αξιοπιστία μπορεί να χορτάσει τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους. Πώς μεταφράζεται αυτό? Θα είναι πραγματικό έγκλημα εάν η χώρα φύγει από τις ράγες. Καλά το λες. Πες το στο Γεραπετρίτη και στην Παπαδοπούλο και σε αυτούς που τους βάζουν να κάνουν την αθλειότητα στο Αιγαίο. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης εξελέγει αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας και κέρδισε 2 εκλογές με πολύ καθαρή πλειοψηφία. Οι 2 πρώην πρωθυπουργοί είναι ως ανάβολα, καθώς τους πήρε το μαγαζί η επόμενη γενναία και όχι η ηγεσία της επιλογής τους. Κανείς δεν μπορεί να κυβερνά εντελώς μόνος του, κανείς δεν μπορεί να απαιτεί να συγκυβερνά από το πίσω κάθισμα. Είναι ένα συνθηματάκι που έβαλε. Έχουν ασφαλώς και τα θεμιτά παράπονά τους, εννοεί για τους 2 πρώην πρωθυπουργούς. Ο πρωθυπουργός θα μπορούσε να σήκωνε το τηλέφωνο 1 φορά κάθε τόσο για να τους δει ή να ρωτήσει τη γνώμη τους για κάποιο σοβαρό θέμα. Δεν το έκανε. Άρα τι παράπονα έχουν? Αυτοί δεν αντιδρούν γενικώς για το συγκεκριμένο θέμα. Πού πας στη χώρα? Πού πας στη χώρα? Και στο Κυπριακό, ιδίως στο Αιγαίο. Πού την πας? Γιατί δεν τους κάνεις να τους εξηγήσει το σχέδιό του, το παράθυρο ευκαιρίας? Να πηδήξουν και οι 3 από το παράθυρο. Δεν το έκανε. Τα πρώτα χρόνια της διακυβέρνησής του υπήρξαν φαινόμενα αλαζονικής συμπεριφοράς εκ μέρους του Μαξίου απέναντι στα κορυφαία στελέχη της παράταξης, ενώ ποτέ δεν λειτουργήσε μια ουσιαστική κυβερνητική επιτροπή. Οι υποκλοπές κλώνησαν πολλούς και προκάλεσαν βαθιές τρογμές σε σχέσεις εμπιστοσύνης. Έτσι το περνάμε αυτό? Έτσι το περνάμε? Υπήρξαν ακόμη λάθη στη δοσολογία της πολιτικής συνταγής που προσπαθούσε να κρατήσει και το κέντρο ικανοποιημένο και τη δεξιά της Νέας Δημοκρατίας χαρούμενη, με αποκορύφωμα όχι την ίδια την ψήφιση, αλλά τους μεθεώρητους πανηγυρισμούς για το γάμο των ομοφύλων. Γιατί οι πανηγυρισμοί ήταν το πρόβλημα, δεν ήταν το ψήφισμα. Ας σας πω κάτι. Ο Κασελάκης ήρθε, γι' αυτό ήρθε εδώ, για να τελειώνει με αυτή την ιστορία. Όταν μια κυβέρνηση φέρνει ένα νόμο και δεν τον ψηφίζουν οι βουλευτές της, η κυβέρνηση αυτή πρέπει να πέσει. Και αυτό έπρεπε να κάνει και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ και δεν ξέρω ποιος άλλος. Έπρεπε να πέσει διότι έφερε νόμο που δεν ψηφίστηκε. Το να φέρνει νόμο η κυβέρνηση, κυβερνητικό κόμμα, να μην το ψηφίζουν οι βουλευτές και να το ψηφίζουν τα κόμματα της αντιπολίτευσης, μόνο στην Ελλάδα θα μπορούσε να συμβεί. Αυτό δεν είναι πολιτικό σύστημα. Αυτό είναι κάτι που βλέπουμε στα πανηγύρια, κάτι για τα πανηγύρια είναι. Εντάξει, άρα δεν είναι το πρόβλημα οι μεθεόρτιοι. Το πρόβλημα είναι ότι έφερε αυτόν τον νόμο ενώ δεν είχε συνένεση και την υποστήριξη στο ίδιο το κόμμα. Αυτή είναι η ιστορία. Και αυτό λέει η αλφαβήτα της πολιτικής. Αυτό είναι. Υπάρχει όμως και μια υποθετική διαφωνία που αφορά τα ελληνοτουρκικά. Μα αυτό είναι το ζουμί. Υποθετική γιατί κανείς δεν ξέρει α για ποιο πράγμα μιλάμε και β αν και πότε θα καταλήξει σε κάποια απτή συμφωνία. Με συγχωρείς δηλαδή. Αυτό πρέπει να το αφήσουν να καταλήξει, να φτάσουμε στο χείλος του γκρεμού? Δεν έπρεπε από τώρα και σωστά να αντιδράσουν? Και να σας πω κάτι, άργησαν και με λάθος τρόπο το έκαναν. Έπρεπε να βγουν καθαρά και οι 2 πρώην πρωθυπουργοί και να πούν: καλούμε τον πρωθυπουργό να εξασφαλίσει τη συνένεση στο κόμμα και πλήρη ενημέρωση για το τι έχει σκοπό να κάνει. Δημιουργείται η εντύπωση πως το τι υπάρχει στο τραπέζι το γνωρίζουν μόνο οι κύριοι Γεραπετρίτης και Βιτάν και οι ηγέτες των 2 χωρών. Δημιουργείται η εντύπωση, μα έτσι είναι. Οι 2 πρώην πρωθυπουργοί έχουν στείλει το μήνυμα ότι θα βρεθούν απέναντι σε μια κακή συμφωνία που θα ξεκινάει, παραδείγματος χάρη, τον καθορισμό των θαλασσίων ζωνών από τα 6 μίλια παντού. Πόσον καιρό σας το έχω πει
ότι το δώρο στην Τουρκία είναι αυτό. Τους δίνουμε, όταν μια χώρα σου κάνει κάζους μπέλι, δείχνει πόσο σοβαρό είναι για αυτήν το θέμα των 12 μιλίων. Και όταν εσύ τους το δωρίζεις και δεν παίρνεις τίποτα, δεν θα πάρουν απολύτως τίποτα, θα συνεχίσουν όλες οι διεκδικήσεις της Τουρκίας. Όλες οι διεκδικήσεις της Τουρκίας για τα νησιά και για ό,τι άλλο. Θα το δώσουν και θα συνεχίσουν όλα. Καταλάβατε? Και λέει τώρα, για να το λέει αυτό, έχει και πληροφορίες. Και τώρα κάνει και τους λέει, και εσείς γιατί δεν το κάνετε τόσο καιρό, γιατί δεν επεκτείνετε τα χωρικά ύδατα. Το ίδιο είναι, δεν επεκτείνω τα χωρικά ύδατα που για μένα έπρεπε να τα επεκτείνουν. Και το ίδιο είναι, το δωρίζω στην Τουρκία τη δυνατότητα αυτή της χώρας, το δικαίωμα. Το αναφέρετο. Καλώς το πράττουν, λέει, οι δύο πρώην πρωθυπουργοί έχουν στείλει το μήνυμα ότι θα βρεθούν απέναντι σε μια κακή συμφωνία που θα ξεκινάει, παραδείγματος χάριν, τον καθορισμό των θαλασσίων ζωνών από τα 6 μίλια παντού. Καλώς το πράττουν. Αν και υπάρχει το ερώτημα γιατί δεν επεκτάθηκαν τα ελληνικά χωρικά ύδατα επί των ημερών τους όταν ήταν στρατηγικά πιο εύκολο. Δεν θα είναι πάντως μόνοι απέναντι σε μια κακή συμφωνία. Θα είναι και άλλοι δίπλα τους. Δεν θα περνάει από τη Βουλή και θα βρει απέναντι όσους γνωρίζουν τα θέματα και την προϊστορία τους σε βάθος. Στην ουσία λέει ότι, και αυτός λέει, πάτε για ξεπούλημα και θα είναι όλοι απέναντί σας. Αυτό λέει, απλά το λέει με τρόπο διπλωματικό. Σε μια όριμη χώρα και σε μια όριμη παράταξη, κανείς δεν μπορεί να κυβερνά εντελώς μόνος του, ταχώνει στον Μητσοτάκη, κανείς δεν μπορεί να απαιτεί να συγκυβερνά από το πίσω κάθισμα, ταχώνει στους δύο πρώην πρωθυπουργούς, και το κυριότερο, κανείς δεν δικαιούται να αποσταθεροποιήσει τη χώρα για ένα καπρίτσιο. Ποιος είναι τώρα το καπρίτσιο? Του Μητσοτάκη που πάει να ξεπουλήσει το Αιγαίο, ή των δύο πρωθυπουργών που λένε εμείς δεν θα επιτρέψουμε να γίνει αυτό? Καθαρά πράγματα και έντιμα πράγματα. Στην Κύπρο έγινε ένα σημαντικό συνέδριο, τον διοργάνωσε το ΑΚΕΛ και με τίτλο «Κύπρος, Κυπριακό ώρα 0». Ανάμεσα στους ομιλητές ήταν ο Κασουλίδης, όχι ναι, μισό λεπτό λίγο να δούμε ποιος. Ήταν ο Ιωάννης Κασουλίδης, ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών του Δημοκρατικού Συναγερμού, ο οποίος όμως θεωρείται από τους απίθανους κατευναστές. Λέει λοιπόν ότι εγώ μιλάω με ξένους διπλωμάτες, Υπουργός Εξωτερικών ήταν ο άνθρωπος, και λέει ότι οι Τούρκοι στρατηγοί μεθοδεύουν να καταλάβουν το ίμιση της νεκρής ζώνης στην Κύπρο, το οποίο είναι 3-4% του νησιού, δηλαδή πάνε να συνεχίζεται ο Ατήλας. Αυτό που εκτιμά πρώην υπουργός είναι πως ο τουρκικός κατοχικός στρατός αναζητά αφορμή για να προωθηθεί μέχρι και το μέσο της νεκρής ζώνης. Ο ίδιος θεωρεί πως μια τέτοια αφορμή ήταν και ο φράχτης που τοποθετήθηκε επί προηγούμενης κυβέρνησης, επί τη δικιά του δηλαδή. Τόνισε ακόμα και την ανάγκη να βρεθεί τρόπος για στρατιωτικό διάλογο, όπως θέλουν και τα Ηνωμένα Έθνη. Το συνέδριο του ΑΚΕΛ με τίτλο «Κυπριακό ώρα 0» καταπιάστηκε με διάφορες πτυχές του Κυπριακού. Την Παρασκευή πραγματοποιήθηκε η επίσημη έναρξη με συνομιλίες του Χριστοδουλίδη, του Προέδρου δηλαδή, και του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ Στέφανου Στεφάνου. Η ευρεία συζήτηση με τη συμμετοχή πρώην Υπουργών Ακαδημαϊκών Νομικών καθώς και Τουρκοκυπρίων πραγματοποιήθηκε προχθές Σάββατο. Τώρα, στην παρέμβασή του στην πρώτη θεματική ενότητα για το Κυπριακό στον κόσμο της εποχής μας, ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών Ιωάννης Κασουλίδης είπε ότι το πρώτο μέλημα είναι να βρούμε τους τρόπους να προχωρήσουμε στην αναζήτηση συμφωνημένης αμοιβαία αποδεκτής λύσης του Κυπριακού. Αναφερόμενος σε κάποιες σκέψεις για το ποιες θα είναι οι θέσεις μας από σήμερα μέχρι την τριμερή συνάντηση, ο κύριος Κασουλίδης είπε ότι πρέπει να μην πέσουμε στην παγίδα που στείνεται από την Άγκυρα για να μην πάμε εμείς στις συνομιλίες. Στο δεύτερο μέρος του συνεδρίου έγινε συζήτηση για την πολιτική ισότητα εναντίον της κυριαρχικής ισότητας, αυτές οι δύο έννοιες δηλαδή. Ο Τουμάζος Τσελεπής, νομικός, διεθνολόγος, τέος μέλος της διαπραγματευτικής ομάδας, είπε μεταξύ άλλων ότι κατά τη διάρκεια των συνομιλιών
η Τουρκία για να αποδεχθεί κατάργηση εγγυήσεων έθετε ως απαρέγκλητο όρο να συμφωνηθεί ταυτόχρονα και η πολιτική ισότητα, κορονίδα της οποίας, όπως σημείωσε, είναι η εκπεριτροπής προεδρία με διασταυρούμενη ψήφο. Σημείωσε ότι η πολιτική ισότητα δαιμονοποιήθηκε ως πολιτική ανισότητα που θα οδηγούσε σε κατάρρευση της Ομοσπονδίας και ο ίδιος είπε ότι υπάρχουν παραδείγματα πολιτικής ισότητας στη ΣΥΠΑ, στην Ελβετία, στο Βέλγιο, την Κένια, την Ινδονησία, αναφέροντας ότι καταρρίπτουν ισχυρισμούς ότι οι ρυθμίσεις πολιτικής ισότητας τάχα δεν συναντώνται αλλού. Εγώ δεν το καταλαβαίνω ως εννοεί την πολιτική ισότητα. Θα ήθελα να μου το εξηγήσει κάποιος, αλλά και το λέω καλοπροαίρετα αυτό, για να καταλάβω τι ακριβώς εννοούν. Δηλαδή, υπάρχει μια κοινότητα 2% Μαρονιτών στην Κύπρο. Γιατί να μην δώσουμε και στην Κύπρο και στους Μαρονίτες πολιτική ισότητα και να δώσουμε στους Τουρκοκύπριους? Και το ίδιο, γιατί να μην δώσουμε πολιτική ισότητα στην Τουρκία για τους 2.000 Έλληνες έναντι των 80 εκατομμυρίων Τούρκων, που δεν είναι Τούρκοι δηλαδή, αλλά δεν το καταλαβαίνω αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει. Μπορεί να ισχύει κάπου που υπάρχει ομόνοια και αλληλοκατανόηση. Τώρα, πάει να δώσει πολιτική ισότητα στον Τούρκο για να κάνει apartheid και δεν ξέρω τι άλλο. Λέει, συναντάται σε όλα τα ομοσπονδιακά κράτη και η φιλοσοφία της είναι, εκτός από την ισότητα των πολιτών υπάρχουν και τα συλλογικά δικαιώματα. Ανέφερε ακόμη ότι η πολιτική ισότητα είναι η ασπίδα και το δόρυ μας. Δηλαδή είναι και πλεονέκτημα να αναγνωρίσουμε, να τους παρακαλέσουμε να αναγνωρίσουμε πολιτική ισότητα. Δεν το κατάλαβα, μπορεί να έχει δίκιο. Καλό θα ήταν να τον καλέσουμε κάποια στιγμή εδώ να μας πει τι εννοεί ο κύριος. Τώρα, ήταν και ο Μεχμέτ Αλή Ταλάτ, πρώην ψευδοπρόεδρος του ψευδοκράτους, και είπε ότι η πολιτική ισότητα είναι μια αρχή μιας ομόσπονδης δομής, ενώ η κυριαρχική ισότητα ουσιαστικά είναι μια τοποθέτηση εκτός της ομοσπονδιακής αντίληψης των πραγμάτων. Ο Ταλάτ ανέφερε ότι χάθηκαν αρκετές ευκαιρίες για την επίλυση του Κυπριακού, όπως το δημοψήφισμα για το σχέδιο Ανάν, το Κραν Μοντανά, αλλά και όταν ήταν ο ίδιος ηγέτης της τουρκοκυπριακής κοινότητας, σημειώνοντας ότι ο ίδιος ζήτησε από τον Χριστόφια, τότε πρόεδρο, να λύσουν το Κυπριακό την δεδομένη περίοδο, αφού υπήρχε στήριξη της Τουρκίας τότε. Αλλά ο Χριστόφιας δίσταζε λόγω πίεσης από τους συνεργάτες του. Είπε ότι ο Αναστασιάδης κορόιδεψε τον Υπουργό Εξωτερικών της Τουρκίας, γιατί του είπε, λέει, σε ιδιωτικό ότι δέχεται τη λύση των δύο κρατών και μετά είπε όχι. Ο πρώην διαπραγματευτής και πρέσβης Ανδρέας Μαυρογιάννης, αναφερόμενος στο επικείμενο δείπνο Χριστοδουλίδη Τατάρ, είπε ότι η Άγκυρα συγκατάνευσε για την πραγματοποίησή του, καθώς δεν ήθελε να χρεωθεί ευθύνες ότι δεν κάνει προκειμένου να βοηθήσει στην επανέναρξη, δεν κάνει τίποτα προκειμένου να βοηθήσει την επανέναρξη ενός διαλόγου στο Κυπριακό. Σημείωσε πως αν υπάρξει έστω και αποτέλεσμα, τότε κάτι θα έχει επιτευχθεί. Τέλος πάντων, υπάρχει μια κινητικότητα στο Κυπριακό, θα δούμε το επόμενο διάστημα τι θα γίνει. Πάμε λίγο στην Τουρκία. Στην Τουρκία το βαθύ κράτος έχει αναλάβει να έχουν δημιουργήσει ένα κόμμα στην κουρδική κοινότητα στην Τουρκία. Το κόμμα αυτό είναι δημιούργημα του βαθέως κράτους, είναι η συνέχεια των κόντρας που είχαν δημιουργήσει η στρατοχωροφυλακή και η ΖΙΤΕΜ, ήταν η υπηρεσία, η αντιτρομοκρατική υπηρεσία της στρατοχωροφυλακής της Ζαντάρμα, και δημιούργησαν τότε τη Χίσμπι Κόντρα, μία οργάνωση δολοφόνων, φανατικών Ισλαμιστών δολοφόνων, που κάποια στιγμή την εξάρθρωσαν, αλλά ο Ερντογάν τους έβγαλε από τη φυλακή τους δολοφόνους και αυτοί και ο κύκλος τους δημιούργησαν το κόμμα Χιούνταπάρ, το οποίο έκανε διαδήλωση χθες στην πρωτεύουσα του Κουρδιστάν, του τουρκοκρατούμενου Κουρδιστάν, την Άμιδα, τη Βυζαντινή, Αμέντ τη λένε οι Κούρδοι, Διαρμπακύρ ονομάζεται σήμερα και από το τουρκικό κράτος, και οφείλεται στο γεγονός ότι στην περιοχή υπάρχουν κοιτάσματα και ορυχεία μπακυριού, δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται στα ελληνικά, χαλκού, ναι, μάλλον.
Εκεί λοιπόν έκαναν διαδήλωση και κατηγορούν το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το PKK, αλλά και τους συνοδοιπόρους του ως προδότες, επειδή συμπαρατάσσονται με το Ισραήλ και οι ίδιοι συμπαρατάσσονται με τον Ερντογάν και λένε ότι οι Ναζί, το Ισραήλ, οι δολοφόνοι κτλ. Ο αντίλογος είναι ότι εμείς δεν είμαστε με κανένα Ισραήλ, εμείς είμαστε με τα συμφέροντα του κουρδικού έθνους, λένε οι άλλοι. Πάντως γίνεται υπάρχει μια τεράστια κινητικότητα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τεράστια, εκατονταπλάσια από την κανονική, και αυτή η κινητικότητα οφείλεται κυρίως σε αυτούς που επιδιώκουν την ανεξαρτητοποίηση ή τέλος πάντων τη δημιουργία ομόσπονδων κρατών και στο Ιράν και στην Τουρκία. Επίσης, κρατήστε το, έχουμε εκλογές σε λίγο και στην αυτόνομη διοίκηση του Κουρδιστάν στο Βόρειο Ιράκ ή Νότιο Κουρδιστάν, και εκεί παίζονται πολλά. Θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα και να δούμε και ένα άλλο θέμα για την Τουρκία. Είχαν μια συνάντηση ο Ερντογάν με το Σόλτς και εκεί συμφώνησαν να δέχεται η Τουρκία 500 Τούρκους πολίτες που λαθροβιούν στη Γερμανία χωρίς άδεια την εβδομάδα, 500 την εβδομάδα, και η Γερμανία απελευθέρωσε οπλικά συστήματα που είχε παραγγείλει η Τουρκία και έκανε στην ουσία εμπάργο αξίας 250 εκατομμυρίων ευρώ, τα οποία αφορούν κυρίως κατασκευές της Τουρκίας για το πολεμικό ναυτικό, υποβρύχια και φρεγάτες. Δηλαδή έχουμε μία σύμμαχο χώρα, τη Γερμανία, που για 500 Τούρκους που τους διώχνει πίσω ξεπουλάει μια σύμμαχο χώρα, την Ελλάδα, σύμμαχο στο ΝΑΤΟ, σύμμαχο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και μια χώρα που χρωστάει η Γερμανία στην Ελλάδα τα μαλλιοκέφαλά της για τις γερμανικές αποζημιώσεις. Όπως είπαμε στην αρχή της εκπομπής, σήμερα, απόψε είναι 7 Οκτωβρίου του 2024, δηλαδή η πρώτη επέτειος από την εισβολή της Χαμάς στο νότιο Ισραήλ. Θυμάστε, μερικές εκατοντάδες ένοπλοι της Χαμάς, είτε με ανεμόπτερα είτε με μοτοσικλέτες, γκρέμισαν το τείχος και το φράχτη, εισέβαλαν στην περιοχή, εκμεταλλεύτηκαν το γεγονός ότι η κυβέρνηση είχε στείλει δυνάμεις στην Δυτική Όχθη, γιατί περίμεναν από εκεί να γίνουν διαδηλώσεις, και πήγαν, κατέλαβαν τη ημεραρχία, κατέλαβαν στρατόπεδα, αστυνομίες, κτύπησαν και σε ένα κιμπούτς που γινόταν μία συναυλία ειρήνης. Συνολικά έχουμε 1.200 νεκρούς και είχαμε και 250 πόσους ομήρους, ζωντανούς και νεκρούς, τους πήραν μέσα στη Γάζα, και από αυτούς οι 101 όμηροι είναι ακόμα, δεν ξέρω πώς είναι ζωντανοί, πάντως είναι στα χέρια της Χαμάς. Να τονίσουμε ότι στην εισβολή έγιναν απίστευτες αγριότητες, βιασμοί, δολοφονίες, 1.200 άνθρωποι, έτσι. Και από εκεί και μετά άρχισε το πανηγύρι. Προσέξτε τώρα. Εκτιμήσεις κάνουμε. Ήταν η περίοδος όπου είχαν οριμάσει οι συνθήκες. Οι ΗΠΑ έχουν ένα μεγάλο σχέδιο για την περιοχή για να κάνουν τις συμφωνίες του Αβραάμ. Κοιτάξτε, όταν λέμε κάτι, δεν σημαίνει ότι εμείς το κάνουμε αυτό το σχέδιο και συμφωνούμε. Προσπαθούμε να περιγράψουμε μια κατάσταση. Διότι περιμένουν στη γωνία να πούνε τι μεγάλο σχέδιο. Μα είναι μεγάλο σχέδιο, έτσι το λένε αυτοί. Να βάλουν το Ισραήλ να συμφωνήσει με όλες τις αραβικές χώρες στην ουσία. Και κορυφαία χώρα, γιατί τώρα έχει σχέσεις άριστες με την Ιορδανία και την Αίγυπτο, το Ισραήλ. Να συμφωνήσει λοιπόν με όλον τον αραβικό κόσμο, κυρίως με τη Σαουδική Αραβία, και από εκεί και μετά, αφού αναπτύξει σχέσεις με όλους αυτούς, να μπορέσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής να επιδοθούν στο στόχο
της αποδυνάμωσης και του ελέγχου του Ιράν. Αυτό ήταν το σχέδιο. Και ενώ ήμασταν κοντά, οι συνομιλίες είχαν οριμάσει στην επίτευξη συμφωνίας μεταξύ Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας, συνέβη αυτό στις 7 Οκτωβρίου. Κατά πάσα πιθανότητα, σε συνεννόηση η Τεχεράνη με τη Χαμάς τους έβαλε να κάνουν αυτήν για να τεινάξουν στον αέρα, διότι από τη στιγμή που το Ισραήλ ήταν υποχρεωμένο να απαντήσει και απάντησε. Και πάλι δεν συμφωνούμε με ό,τι έχει κάνει, αλλά απάντησε με 42.000 νεκρούς και περίπου 100.000 τραυματίες. Και γιατί το αναφέρω αυτό? Το αναφέρω γιατί έτσι είναι, αλλά το αναφέρω γιατί δεν μπορούσε πλέον το σχέδιο του Αβραάμ, οι συμφωνίες του Αβραάμ να προχωρήσουν με δεκάδες χιλιάδες νεκρούς Παλαιστίνιους. Και να το ήθελαν, που ορισμένοι το ήθελαν, οι ηγέτες αραβικών χωρών, θα συναντούσαν την αντίδραση του λαού τους. Και δεδομένου ότι είναι αυταρχικές κοινωνίες, δεσποτικές κοινωνίες, φοβούνται την αντίδραση του λαού. Και έτσι πάγωσε αυτή η ιστορία και βρήκε την ευκαιρία το Ιράν ως απάντηση στις επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα, που ισοπαίδωσαν τα πάντα και προκάλεσαν, επαναλαμβάνω, 40.000 νεκρούς, η μισή και παραπάνω είναι γυναίκες και παιδιά, άοπλοι δηλαδή, και πολύ παραπάνω, αλλά ισοπαίδωσαν τα πάντα, είπαμε. Υπάρχει μια, όχι ανθρωπιστική κρίση, μια τραγωδία βιώνεται αυτή τη στιγμή στη Γάζα. Τραγωδία είναι και οι 1.200 νεκροί, κυρίως όμως οι όμηροι. Τραγωδία και αυτή, έτσι. Ούτε εις αποστάκηδες είμαστε, ούτε τίποτα. Την πραγματικότητα παρουσιάζουμε χωρίς, δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς αντικειμενική παρουσίαση αν παίρνεις τη θέση του ενός του άλλου. Χαρακτηρίζουμε τις καταστάσεις. Εκεί λοιπόν, ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, το Ιράν βρίσκει την ευκαιρία, διότι σε επικοινωνιακό επίπεδο κέρδισαν οι Παλαιστίνοι. Δηλαδή, ενώ το Ισραήλ ελέγχει μέσα ενημέρωσης σε όλο τον κόσμο, ασκεί επιρροή κτλ., όταν άρχισαν οι πολύνικρες επιθέσεις επί δικαίων και αδίκων, ενώ επί αμάχων, τότε σταδιακά αυτές οι φωτογραφίες, όλα αυτά, κινητοποίησαν τη διεθνή κοινή γνώμη και ήταν 90% η διεθνής κοινή γνώμη εις βάρος του Ισραήλ. Αυτό το εκμεταλλεύτηκε η Τεχεράνη και έβαλε να βαράει η Χεσμολάχ, να βαράνε και οι Χούθι, ως αλληλεγγύη για τη Χαμάς, αλλά ο στόχος της Τεχεράνης ήταν πολιτικός, να πλήξει πολιτικά και να αποδυναμώσει το Ισραήλ. Αυτή είναι η κατάσταση, βρισκόμαστε ένα χρόνο μετά. Πού είμαστε? Όσο και αν είπε χθες ο Νετανιάχου, τα είπαμε εδώ, ότι εξουδετερώσαμε τη Χαμάς και τη Χεσμολάχ, δεν είναι έτσι. Η Χαμάς σήμερα εκτόξευσε νομίζω 14 ρουκέτες και στο Τελ Αβίβ και σε άλλη και σε στρατιωτική μονάδα και σε ένα κιμπούτς. Σήμερα ήθελε να δείξει από τη Γάζα, από την ισοπεδωμένη, ήθελε να δείξει ότι είμαι ακόμα εδώ. Ότι δεν είναι έτσι όπως τα λέει Νετανιάχου. Το ίδιο είχαμε και από την Χεσμολάχ στην πόλη της Χάιφα, και λέει ο δήμαρχος, οι ζημιές είναι τεράστιες. Δεν ξέρω τι ακριβώς έγινε, πάντως λένε ότι έγιναν ζημιές και εκεί είχε και τραυματίες, κάποιους τραυματίες. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, θα δούμε τις δηλώσεις τι είπαν όλοι, και το Ισραήλ και οι σύμμαχοί του και η άλλη πλευρά τι είπαν για την πρώτη επέτειο. Έχουμε διαπραγματεύσεις μεταξύ των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και του Ισραήλ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δίνουν ανταλλάγματα στο Ισραήλ να μην απαντήσει τώρα, ή προσέξτε, να απαντήσει τώρα με μία περιορισμένης έκτασης επίθεση στο Ιράν, που δεν θα του δίνει το δικαίωμα να κάνει αντεπίθεση, να ανταπαντήσει, για να μην επηρεαστεί το αποτέλεσμα των εκλογών στις ΗΠΑ. Και δίνουν, λέει, τεράστια ανταλλάγματα, θα δούμε τι περίπου είναι, λέει η ΗΠΑ. Άρα το μεγάλο κτύπημα με βάση αυτήν την πληροφορία, δεν ξέρουμε αν το δεχτούν οι Ισραηλινοί, είναι το μεγάλο κτύπημα θα γίνει μετά τις 5 του Νοέμβρη, πότε είναι οι εκλογές, 6, στις ΗΠΑ, άρα μέχρι τότε θα κρατάμε γιατί περιμέναμε από ώρα και από μέρα σε μέρα, το είπαμε και εδώ. Καινούργια δεδομένα είναι αυτά, τώρα τα είδαμε, σήμερα. Λοιπόν, αυτά είναι τα δεδομένα
για την περίπτωση της... Υπάρχει και μία πληροφορία η οποία προέρχεται από τη ρωσική πλευρά. Ξέρετε, προχθές έγινε ένας σεισμός 4,5 ρίχτερ στο Ιράν. Ξέρετε τι λένε οι Ρώσοι, ή τέλος πάντων ένα ρωσικό μέσο, ότι έγινε υπόγεια πυρηνική δοκιμή του Ιράν πυρηνικού όπλου, σε μία έρημο εκεί στις αχανείς εκτάσεις του Ιράν, που διαβάζουν και λένε οι Ιρανοί, αν και το Ισλάμ απαγορεύει τα πυρηνικά όπλα, όταν ο σκοπός είναι αγιάζει τα μέσα, που λένε αυτό, και λέει, εάν απειληθούμε θα αναγκαστούμε να αλλάξουμε το δόγμα μας και να αποφασίσουμε να κάνουμε πυρηνικά όπλα, κατά πάσα πιθανότητα το σκάσιμο υλικό το έχουν. Τώρα, επίσης υπάρχει και ένα άλλο σκεπτικό για το κτύπημα του Ισραήλ. Σκέφτονται, στόχος είναι η αποδυνάμωση της κυβέρνησης της Τεχεράνης, του Χομεϊνί και των από κάτω. Και σκέφτονται, αλλά ταυτόχρονα, και η πρόκληση αδυναμίας στην Τεχεράνη να υποστηρίξει τον άξονα της αντίστασης, γιατί θέλει εκεί δισεκατομμύρια. Δεν γίνονται έτσι αυτά. Δεν γίνονται έτσι αυτά. Ούτε οι Χούθι έχουν λεφτά, ούτε η Χεσβολάχ έχει λεφτά, ούτε και η Γάζα. Από εκεί. Από πού προέρχονται αυτά? 35 δισεκατομμύρια δολάρια εισέπραξε το προηγούμενο έτος το Ιράν από τις πωλήσεις πετρελαίου. Άρα χτύπημα σε νευραλγικά σημεία της πετρελαϊκής βιομηχανίας, ούτως ώστε, αν είναι δυνατόν, για ένα αρκετά μεγάλο διάστημα να μηδενίσουν την δυνατότητα του Ιράν να εξάγει πετρέλαιο. Αυτό θα προκαλέσει δύο προβλήματα στο Ιράν. Το πρώτο θα είναι οικονομική αδυναμία για να ανταπεξέλθει στα βασικά και να κρατήσει την κοινωνία ενωμένη, που έτσι μπορεί η κοινωνία να αντιδράσει εναντίον της κυβέρνησης και να έχουμε την ανατροπή που επιδιώκουν πολλοί. Και δεύτερον, την αδυναμία να υποστηρίξει με δισεκατομμύρια τη Χεσβολάχ και τους άλλους και τις επιχειρήσεις αυτές που έχει στο εξωτερικό, με δεκάδες χιλιάδες είναι Ιρανοί του Αφγανιστάν που έρχονται στο Ιράν και εκεί τους δίνουν ενός είδους νομιμοποίηση, υπηκότητα, και αυτοί το κράτος αναλαμβάνει, οι φρουροί της Επανάστασης αναλαμβάνουν τις οικογένειάς τους και αυτούς τους στέλνουν να πολεμήσουν. Είναι καλοί πολεμιστές, αυτά λοιπόν όμως θέλουν λεφτά. Αυτό είναι το γενικό σχέδιο. Υπάρχει και μια καινούργια πληροφορία που λέει ότι βρίσκονται οι Ιρανοί χειριστές Σουχόι 35 στη Ρωσία, εκπαιδεύονται εντατικά για να έρθουν να χειριστούν τα δικά τους Σουχόι. Λοιπόν, αυτά είναι σε γενικές γραμμές της Μέσης Ανατολής. Να πούμε ότι το Ισραήλ σήμερα, για να δώσει και αυτό το μήνυμά του, έκανε βομβαρδισμούς και ζήτησε εκένωση οικισμών και στη Γάζα και σκληρούς βομβαρδισμούς και στον Λίβανο και στη Συρία σε ιρανικούς στόχους. Αυτή είναι η κατάσταση. Να δούμε τώρα την ειδησιογραφία και τι δήλωσαν διάφοροι και από το Ισραήλ και τις ΗΠΑ και από ο Χαμενεή και η Χεσβολάχ, τι δήλωσαν για την πρώτη επέτειο. Γιατί και οι δηλώσεις έχουν τη σημασία τους. Καταρχάς να πούμε ότι ο Νετανιάχου σήμερα είχε και Υπουργικό Συμβούλιο και μετά το Υπουργικό Συμβούλιο συγκάλεσε έκτακτη σύσκεψη για θέματα ασφαλείας, σύμφωνα με όσα δήλωσε αξιωματούχος του Times of Israel. Η συγκεκριμένη σύσκεψη φαίνεται να είναι επίγουσα, καθώς η προγραμματισμένη συνάντηση μεταξύ του Υπουργού Στρατηγικών Υποθέσεων Ρον Ντέρμερ και του Γάλλου Υπουργού Εξωτερικών Ζαν Νοέλ Μπαρό, που είναι στη Γαλλία, στο Ισραήλ, στην Τελ Αβίβ, αναβλήθηκε την τελευταία στιγμή. Κάτι συνέβη. Λοιπόν, εκεί στο φεστιβάλ που είχε γίνει, το φεστιβάλ Νόβα, πήγαν ξανά οι συγγενείς των θυμάτων, όπου εκτυλίχθηκαν πραγματικά δραματικές στιγμές. Εκεί 370 άτομα πέρσι έχασαν τη ζωή τους
Συγγενείς και φίλοι των θυμάτων πήγαν στο χώρο για να τιμήσουν τους δικούς τους ανθρώπους. Η μουσική έπαιζε το τελευταίο τραγούδι που ακούστηκε πέρυσι, δηλαδή το τραγούδι που έγινε η εισβολή. Ξαφνικά ο ήχος σταμάτησε και τηρήθηκε 1 λεπτού σιγή. Παρόν στην εκδήλωση ήταν ο πρόεδρος του Ισραήλ και ο Γάλλος υπουργός εξωτερικών που σας είπα, ο Ζαν Νοέλ Μπαρό. Ο Νετανιάχου για την επέτειο. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ τους πεσόντες. Επισκέφθηκε μνημείο της Ιερουσαλήμ για τα θύματα της 7ης Οκτωβρίου και επανέλαβε τη δέσμευση να φέρει τους ομήρους πίσω, ενώ έκανε και ειδική αναφορά στους στρατιώτες που σκοτώθηκαν στον πόλεμο με τη Χαμάς, περίπου 670 άτομα είναι νομίζω. Αυτή τη μέρα, σε αυτό το μέρος και σε πολλά άλλα μέρη της χώρας μας, θα θυμόμαστε τους πεσόντες μας, τους ομήρους μας, τους οποίους είμαστε υποχρεωμένοι να φέρουμε πίσω, και τους ήρωές μας που έπεσαν για την υπεράσπιση της πατρίδας και της χώρας. Η μνήμη των ανθρώπων που έχουν πεθάνει, όπως και η μνήμη των άλλων, είναι η ίδια. Περάσαμε μια τρομερή σφαγή πριν από 1 χρόνο και σηκωθήκαμε όρθιος ως λαός σαν λιοντάρια. Οι Ισραηλινές Ενόπλες Δυνάμεις, την επέτειο της σύγκρουσης με τη Χαμάς, λέει: όλο αυτό το διάστημα καταστράφηκαν 40.300 εχθρικοί στόχοι στη Γάζα. Τώρα, ο Χάλεντ Μεσάλ, πρώην ηγέτης της Χαμάς, στο τηλεοπτικό δίκτυο Al-Arabiya είπε: ο κατακλυσμός του Al-Aqsa, έτσι ονομάστηκε η επίθεση, ή η καταιγίδα ή κατακλυσμός του Al-Aqsa, η επίθεση που έκαναν, επανέφερε τον κατακτητή στην αφετηρία και απείλησε την ύπαρξή του. Τώρα, ο στρατιωτικός εκπρόσωπος των ταξιαρχιών Al-Nasser, που είναι ταξιαρχίες και του Χαμάς, είπε: ο Νετανιάχου νόμιζε ότι με τη διεξαγωγή εγκληματικών δολοφονιών είχε κερδίσει, αλλά συγκρούστηκε με τη θρυλική γενναιότητα της αντίστασης. Για έναν ολόκληρο χρόνο, ακούστε εδώ, επέλεξα να το πούμε αυτό γιατί έχει τεράστια σημασία και για μας και για τις δικές μας ένοπλες δυνάμεις και για την κοινωνία μας. Ακούστε πώς εκλαμβάνει το θάνατο των μαχητών της Χαμάς. Για έναν ολόκληρο χρόνο οι νιοπομπές των μαρτύρων εξακολουθούν να εκτείνονται, να μεγαλώνουν, να ρέουν και να αναφλέγονται στη Γάζα, τη δυτική όχθη, τη Σαναά και τη Βηρητό. Το λέει αυτό σαν επίτευγμα, όσο περισσότεροι νεκροί τόσο καλύτερα δηλαδή, μάρτυρες. Στην πρώτη γραμμή του καραβανιού των μαρτύρων του Ισλάμ, οι μεγάλοι ηγέτες Ισμαήλ Χανίγια, ο Σεβασμιότητας Σαγέτ Χαζάν Ναστράλα, ο Σεΐχ Σαλέχ Αλ Αρούρι και μια μεγάλη ομάδα στρατιωτικών ηγετών που ανέβηκαν στο δρόμο για την Ιερουσαλήμ. Αυτοί δηλαδή που σκοτώνονται είναι, λέει, στο δρόμο του μαρτυρίου, γίνονται ιερομάρτυρες με βάση την λογική τους και πηγαίνουν στο δρόμο για την Ιερουσαλήμ. Απευθυνόμαστε στις μάζες του έθνους, τους λαούς, τα κινήματα, τα κόμματα, τις φατρίες και τους μελετητές και τους λέμε ότι η Παλαιστίνη και ο Λίβανος κίνουν αγνό αίμα για χάρη του Θεού, για λύτρωση για τη θρησκεία του και για την υποστήριξη του νυχτερινού ταξιδιού του προφήτη. Θα υποκληθούμε μόνο στο Θεό και δεν θα υψώσουμε τη λευκή σημαία, θα εργαστούμε για την εξάλληψη της φετεριστικής ιωνιστικής οντότητας που στοχεύει ολόκληρο το έθνος. Ακούστε, αυτό πιστεύω ότι πρέπει να διδάσκεται από τη Σχολή Ευελπίδων ακόμα και στα κέντρα εκπαίδευσης. Ότι αν αντιμετωπίσουμε κάποια στιγμή τους Τούρκους, ότι θα έχουμε που δεν είναι όλοι έτσι και έχουν και άλλα, αλλά εν πάση περιπτώσει όταν έρχονται οι δύσκολες στιγμές, μου είπαν άνθρωποι που γνώρισα ότι στην κρίση του 87 τους έβαλαν να κάνουν abdest. Abdest είναι η κάθαρση που κάνουν πριν από την προσευχή. Τους έβαλαν, λέει, πάνω στα καράβια που ήταν στο Αιγαίο να κάνουν κάθαρση, πλένονται σε διάφορα σημεία του σώματος για να φύγουν καθαροί. Δηλαδή έχεις να αντιμετωπίσεις απέναντι ανθρώπους που το θάνατο το θεωρούν και επιβράβευση. Αυτό θέλει ανάλυση από όσους έχουν την ευθύνη να οδηγήσουν τον ελληνικό στρατό σε έναν πόλεμο, αν προκύψει. Τώρα, ο Χαμενεή, ο ηγέτης του Ιράν, έγραψε στο X: η επιχείρηση καταιγίδα
το Al-Aqsa ή πώς το είπαμε, έφερε το σιωνιστικό καθεστώς 70 χρόνια πίσω, η εισβολή της Χαμάς δηλαδή. Αυτό έγραψε. Επίσης ο Ερντογάν κατηγόρησε πάλι για Χίτλερ, για Ναζί, ότι όπως η διεθνής κοινότητα νίκησε τους Ναζί, τώρα πάλι να ενωθεί, και δεν κάνει μια λέξη για την εισβολή της Χαμάς. Μόνο για τα όσα συνέβησαν από την εισβολή και μετά. Εντάξει, τώρα τι να πω, δεν ξέρω. Μακάρι να τα μαζεύουν αυτά οι Ισραηλινοί ή το εβραϊκό λόμπι, γιατί μου είπε ένας φίλος σήμερα, ο κύριος Χάρης, ο αγαπητός φίλος, μου λέει, ρε Σάβα, εντάξει, λέει, εμείς πες ότι ο Γεραπετρίτης, η Παπαδοπούλου, ο Μητσοτάκης κάτι πάνε να κάνουν, και έτσι δώσαμε τη δυνατότητα στην Αμερική να παρακάμψει τον ελληνικό σκόπελο και να δώσει ό,τι δίνει στην Τουρκία. Γιατί το εβραϊκό λόμπι δεν τα σταματάει αυτά στην Αμερική? Δηλαδή τι άλλο πρέπει να τους κάνει ο Ερντογάν? Τι άλλο πρέπει να τους κάνει ο Ερντογάν? Γιατί δεν βάζουν εμπάργο όπλων οι ΗΠΑ στην Τουρκία? Γιατί δεν απαιτούν οι Ισραηλινοί ή το εβραϊκό λόμπι εκεί? Λέει ο κύριος Χάρης, μήπως κρατάνε πισινή να τελειώσουν όλα αυτά και να τα ξαναβρούν σαν αδέρφια? Εύλογο το ερώτημα, λέω εγώ. Τώρα, ο Μπάιντεν, η αντιπρόεδρος Χάρης και εγώ παραμένουμε πλήρως αφοσιωμένοι στην ασφάλεια του εβραϊκού λαού, στην ασφάλεια του Ισραήλ και στο δικαίωμά του να υπάρχει. Υποστηρίζουμε το δικαίωμα του Ισραήλ να αμήνεται από τις επιθέσεις της Χεσβολάχ, της Χαμάς, των Χούτι και του Ιράν. Η Κάμαλα Χάρης έκανε ξεχωριστή δήλωση. Δεν θα ξεχάσω ποτέ τη φρίκη της 7ης Οκτωβρίου 2023. Θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να διασφαλίσω ότι η απειλή που συνιστά η Χαμάς θα εξαλειφθεί, ότι δεν θα μπορέσει ποτέ να ξανακυβερνήσει τη Γάζα, ότι θα αποτύχει στην αποστολή της να εξοντώσει το Ισραήλ και ότι ο λαός της Γάζας θα είναι ελεύθερος από τον εναγκαλισμό της Χαμάς. Δεν θα σταματήσω ποτέ να αγωνίζομαι για την απελευθέρωση όλων των ομήρων, συμπεριλαμβανομένων των 7 Αμερικανών πολιτών ζωντανών και νεκρών που εξακολουθούν να κρατούνται. Σόλτς και Αναλένα Μπέρμποκ αναφέρθηκαν με μήνυμά του, ζήτησαν κατάπαυση του πυρός, λύση 2 κρατών, γερμανική ευθύνη έναντι του Ισραήλ, είπε η Μπέρμποκ. Ο Μακρόν, ο πόνος παραμένει οξύς όπως πριν από 1 χρόνο, αυτός του Ισραηλινού λαού, του δικού μας, της πληγωμένης ανθρωπότητας. Και αυτός έκανε δήλωση. Μπορέλ, ολόκληρη η Μέση Ανατολή βρίσκεται στα πρόθυρα πλήρους ανάφλεξης που η διεθνής κοινότητα φαίνεται να μην μπορεί να ελέγξει. 1 χρόνο μετά την τρομερή επίθεση κατά του Ισραήλ, η κατάσταση χειροτερεύει. Δεν το βλέπω καλά τον Μπορέλ, σας το είπα έτσι. Τώρα, είχαμε αεροπορική επιδρομή. Σιρήνες ακούστηκαν στο Τελ-Αβίβ και στο Ισραήλ σε διάφορα. 14 ρουκέτες εκτόξευσαν η Χαμάς από τη λωρίδα της Γάζας. Η Ισραήλ Χαγιόμ αναφέρει και λέει ότι σύμφωνα με εκτιμήσεις του Ισραηλινού στρατού η Χαμάς εξακολουθεί να κατέχει δεκάδες πυράβλους μεγάλου βελληνικούς. Είπαμε ότι έχουμε νεκρούς, 12 άνθρωποι σκοτώθηκαν στη λωρίδα της Γάζας γιατί συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί, και ζήτησε ο Ισραηλινός στρατός να εκενωθεί περιοχή της Χαν Γιουνίς, το Μπέιτ Χανούνι, Τζαμπαλί και η Μπέτ Λαχίγια, που σημαίνει εκεί εμφανίστηκαν μαχητές της Χαμάς. Είπαμε 41.909 είναι οι νεκροί σύμφωνα με το Υπουργείο και 97.303 οι τραυματίες στη Γάζα, Παλαιστίνη. Το Ισραήλ δεν μπορεί να επιβεβαιώσει ότι ο πιθανός διάδοχος του πρώην επικεφαλής της Χεσβολάχ Νασράλα έχει πεθάνει, δήλωσε κυβερνητική πηγή. Καλά στην υγεία του είναι ο διοικητής της δύναμης Κουτς των φρουρών της Επανάστασης, ο Ισμαήλ Καανί, ανακοίνωσε το πρωί της Δευτέρας, σήμερα δηλαδή, ο αναπληρωτής διοικητής της μονάδας Κουτς. Το πρακτορείο ειδήσεων του Λιβάνου αναφέρει ότι μόνο το μεσημέρι δέχθηκαν πλήγματα περισσότερες από 30 πόλεις και χωριά στην περιοχή της Τύρου, στο Λίβανο. Επίσης, είχαμε Ισραηλινό πλήγμα στο προάστιο της Βηρητού Νταχίεχ,
εκεί που κατοικούν οι Σιήτες. Υπουργείο Υγείας του Λιβάνου. Οι νεκροί από τους συνεχιζόμενους Ισραηλινούς βομβαρδισμούς και τη χερσαία εισβολή ανήλθαν σε 2.083 και των τραυματιών σε 9.869. Είπαμε ότι η Χεσμολάχ έριξε στη Χάιφα και προκάλεσε ζημιά. Ο δήμαρχος της Χάιφα λέει: αυτή είναι η πρώτη επίθεση της Χεσμολάχ στη Χάιφα από την αρχή του πολέμου. Η ζημιά της επίθεσης είναι τεράστια. Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης, ο στρατός παραδέχθηκε ότι 11 στρατιώτες σκοτώθηκαν και άλλοι 100 τραυματίστηκαν από την έναρξη της χερσαίας επιχείρησης στα σύνορα με το Λίβανο. Η Χεσμολάχ λέει ότι κατέρριψε ένα κατασκοπευτικό ντρόν Skylark του Ισραήλ και λέει ότι έπεσε σε άριστη κατάσταση και το παίρνουν κατευθείαν, το στέλνουν στο Ιράν για αντίστροφη μηχανική. Υπουργός Εξωτερικών της Ιορδανίας, ο Αϊμάν Σαφάντι, βρίσκεται στη Βηρητό και κατηγόρησε το Ισραήλ για ότι φέρει όλη την ευθύνη της κλιμάκωσης που θα οδηγήσει τη Μέση Ανατολή σε περιφερειακό πόλεμο. Η Ισραηλινή επίθεση που ξεκίνησε από τη Γάζα και πλέον επεκτάθηκε στο Λίβανο θα οθήσει όλη την περιοχή στην άβυσσο ενός ολοκληρωτικού περιφερειακού πολέμου. Ο ηγέτης του κινήματος Ανσαρουλάχ της Ιεμένης. Υποστηρίζοντας τους λαούς της Παλαιστίνης, του Λιβάνου και της Συρίας, το Ιράν εκπληρώνει το καθήκον του απέναντι στα Ισλαμικά έθνη και μιλάει τι έχουν πετύχει αυτοί. Κατά τη διάρκεια ενός έτους καταρρίψαμε 11 αμερικανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη MQ-9 και αυτό το χρόνο χρησιμοποιήσαμε 1.000 πυράβλους και drones και χτυπήσαμε 193 πλοία που συνδέονται με το Ισραήλ, τη ΣΥΠΑ και τη Βρετανία. Και σήμερα ξαναέριξαν μη επανδρομένο αεροσκάφο από την Ιεμένη στο Ισραήλ. Αυτό έχει σημασία, ακούστε το. Ένα ηχητικό δημοσιεύθηκε σε συζήτηση του Γιωάβ Γκάλαντ με τον Νετανιάχου και λέει ο Νετανιάχου: πρέπει να χτυπήσουμε το Ιράν επιφανειακά και το πλήγμα να το μεγαλοποιήσουμε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οι επιθέσεις του Ιράν κατέστρεψαν την αξιοπιστία και την αποτροπή μας. Είμαστε αναγκασμένοι να απαντήσουμε στις ενέργειες του Ιράν. Εάν δεν μπορέσουμε να απαντήσουμε στην επίθεση του Ιράν, ο φόβος στο εσωτερικό του Ισραήλ θα αυξηθεί, κάτι που είναι επικίνδυνο. Δεν θέλουμε να επιδεινωθεί η κατάσταση στο εσωτερικό του Ισραήλ. Πιθανόν τα ανταλλάγματα να έπαιξαν ρόλο, να χτυπήσουν ένα χτύπημα τώρα και να δούμε μετά τις εκλογές τι θα γίνει. Είπαμε ότι δίνουν πολλά ανταλλάγματα ο Biden για να μην χάσει τις εκλογές η Χάρις, έτσι. Και 9 Οκτωβρίου πηγαίνει ο Γκάλαντ στην Ουάσιγκτον, άρα να ζανθεί με τον Όστιν. Πιθανόν μέχρι τις 9 δεν θα έχουμε επίθεση. Τζάμπα πήγαν οι εκπομπές που κάναμε και λέγαμε από μέρα σε μέρα. Ο αρχηγός της CENTCOM, κεντρικής διοίκησης, συζητά ζητήματα ασφάλειας με τον Ισραηλινό ομόλογό του, ο Μάικλ Κουρίλα, ο στρατηγός, με τον Χέρτζι Χαλεβί, τον αρχηγό του ΓΕΘΑ. Αντιπρόεδρος του Ιράν, Μοχαμέντ Ρεζά Αρίφ. Οι απειλές δεν θα μας κάνουν να υποχωρήσουμε από τις θέσεις μας, μάλλον θα συνεχίσουμε τα προγράμματά μας με δύναμη και αυστηρότητα. Το μαρτύριο του Νασράρα ενίσχυσε την ενότητα και τη συνοχή των Μουτζαχεντίν και η πορεία του μάρτυρα θα συνεχιστεί με μεγαλύτερη δύναμη και ικανότητα. Οι ένοπλες δυνάμεις του Ιράν δήλωσαν ότι έχουν προετοιμάσει τουλάχιστον 10 διαφορετικά σενάρια απάντησης σε πιθανές Ισραηλινές ενέργειες. Τώρα έκανε μια δήλωση ο Πομπέο για το Ιράν. Το Ιράν διαθέτει 500.000 βαλιστικούς πυράβλους, δεν ξέρω τώρα του ξέφυγε τι να πω, που σημαίνει ότι θα μπορούσε να επαναλάβει τις πρόσφατες επιχειρήσεις του και να καταστρέψει το Ισραήλ 2.500 φορές. Guardian. Το Ισραήλ δεν μπορεί να αντέξει μια ανταλλαγή χτυπημάτων με το Ιράν εάν αυτή η σύγκρουση κλιμακωθεί και είναι παρατεταμένη. Ακούστε τα αυτά, έχουν τη σημασία τους. Πάμε για το τελευταίο, έχω πολλά αλλά δεν προλαβαίνω να τα πούμε όλα τώρα. Πάμε να πούμε το τελευταίο για αυτό το θέμα γιατί τελειώνει ο χρόνος. Οι ΗΠΑ έχουν ξοδέψει ένα ποσό ρεκόρ τουλάχιστον 17,9 δισεκατομμυρίων δολαρίων σε στρατιωτική βοήθεια προς το Ισραήλ από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος, από πέρσι δηλαδή. Επίσης έχουν ξοδέψει 4,86 δισεκατομμύρια δολάρια για τις δικές τους επιχειρήσεις για να βοηθήσουν το Ισραήλ, πολλά από αυτά για να αντιμετωπίσουν τους Χούθι. Τεράστιο ζήτημα, έτσι. Τεράστιο ζήτημα.
Πάμε να δούμε τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Έχουμε τρομερό ρεπορτάζ για τις 7 κρίσιμες πολιτείες. Πραγματικά, αν δεν αλλάξει κάτι, πιστεύω ότι οι εκλογές, τις εκλογές, τα αποτελέσματα θα είναι ένα θρίλερ. Θα παρακολουθούμε ένα θρίλερ, γιατί σε αυτές τις 7 πολιτείες άκουσον προηγείται είτε ο ένας είτε ο άλλος σε λιγότερο από μία μονάδα, από 1%, 0,3, 0,5, 0,8. Τι να σας πω, δηλαδή αυτό είναι από μόνο το ένα θρίλερ και δεν είναι, η έρευνα είναι πολύ δυνατή, θα τη δούμε παρακάτω. Πάντως έχουμε τη Χάρις, έδωσε μια συνέντευξη στο CBS και εκεί τη ρώτησαν για τη σχέση με τον Νετανιάχου και προσπάθησε να το στρίψει. Εμείς, λέει, είμαστε οι λαοί μας με το Ισραήλ. Εκεί φαίνεται ότι οι σχέσεις δεν είναι καλές και ότι μάλλον δεν είναι ευχαριστημένη η Κάμαλα Χάρις με τον Νετανιάχου και την πολιτική που ακολουθεί, που δεν τη βολεύει. Γιατί υπάρχουν και πολλοί Άραβες ή Αραβόφωνοι ή Μουσουλμάνοι που οι περισσότεροι ψηφίζουν δημοκρατικούς. Άμα φύγουν αυτοί, έχασε. Τώρα, η κυβερνήτης της πολιτείας Άρκανσο, Σάρα Χάκαμπι Σάντερς, κατηγόρησε. Είπε την Κάμαλα Χάρις ότι δεν είναι πολύ ταπεινή επειδή δεν έχει κάνει παιδιά. Και να σας θυμίσω και ο J.D. Vance είχε πει ότι δεν θέλω η χώρα μου να κυβερνάται από άτεκνες κυρίες με γάτες. Καλά, αυτές οι γάτες είναι ζήτημα, έτσι. Η Κάμαλα Χάρις απάντησε στην κυβερνήτη του Άρκανσο ότι εγώ, λέει, έχω 2 παιδιά, δεν είναι εξαίματος, δεν τα γέννησα, είναι το άντρα μου και τα παιδιά αυτά με φωνάζουν μαμακάλα, πώς τη λένε, ναι, όχι, μάμαλα, από το Κάμαλα, μάμαλα, λέει, είναι σαν παιδιά μου, λέει, τα έχω. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα θέμα που προέκυψε και το λέμε. Και πάμε να δούμε τώρα τις 7 πολιτείες. Πάμε. Αριζόνα. Η Αριζόνα, ξέρετε, έχει σύνορα με το Μεξικό, έχει πρόβλημα με το μεταναστευτικό. Προηγείται 1% ο Τραμπ σε αυτήν. Και Τζόρτζια, εκεί που έγινε ο χαμός στις προηγούμενες εκλογές που πάνε να το βάλουν μέσα. Γιατί για 10.000 ψήφους πόσο την πήρε ο Biden. Και αν την έπαιρνε αυτός, θα ήταν αυτός πρόεδρος. Είναι 0,7% ο Τραμπ. Μίτσιγκαν, προηγείται η Κάμαλα Χάρις με 0,2%. Κρίσιμη πολιτεία, τεράστια πολιτεία. Και λέει ότι εκεί υπάρχουν 200.000 Αραβοαμερικανοί. Και εκεί, επειδή έχουν δυσαρεστηθεί με τη δήλωση του Biden που είπε καμία κυβέρνηση δεν έχει βοηθήσει το Ισραήλ περισσότερο από εμένα, πιθανόν αυτοί να φύγουν ή να μην ψηφίσουν, οπότε θα λειτουργήσει υπέρ του Τραμπ. Νεβάδα, η Κάμαλα Χάρις, αυτό είναι το μεγαλύτερο ποσοστό που έχει, είναι 2% προηγείται. Βόρεια Καρολίνα, ο Τραμπ προηγείται 0,8%. Η Πενσιλβάνια, και εδώ υπάρχει, εκεί που πήγαν να το σκοτώσουν, προηγείται η Κάμαλα Χάρις 0,8% και στο Ουισκόνσιν προηγείται η Κάμαλα Χάρις με 1,3%. Όμως όλα, είτε ο ένας είτε ο άλλος προηγείται, είναι στο περιθώριο του στατιστικού λάθους. Και τώρα χώνουν πολλά λεφτά όλοι τους. Για τον Οκτώβριο 250 εκατομμύρια είπε θα δώσει ο Τραμπ. Οι δημοκρατικοί δεν τα έχουν δηλώσει πόσα θα δώσουν για την προεκλογική εκστρατεία. Πάντως είδα από τα tweet ο Elon Musk πρέπει να κάνει κάθε 5 λεπτά ένα tweet, που μια ανάρτηση στο X, που σημαίνει προσπαθεί και αυτός να βοηθήσει τον Τραμπ. Να δούμε τι θα γίνει και να δούμε τι είπε ο Λαυρόβ για η Ρωσία θα υπερασπιστεί για τις εκλογές αποφασιστικά τα συμφέροντα της εθνικής ασφάλειας ανεξάρτητα από το ποιος θα κερδίσει τις προεδρικές εκλογές της ΗΠΑ. Είπε ο Λαυρόβ στο Newsweek. Δεν μας ενδιαφέρει πώς θα τελειώσουν αυτές οι εκλογές, δεδομένου ότι υπάρχει δικομματική συνένεση στη ΗΠΑ για την αντιπαράθεση με τη Ρωσία. Αυτά, και πάμε στο τελευταίο, στη Ρωσία.
εδώ. Σεισμός μεγέθους 4,6 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ έπληξε την έρημο του Ιράν, σύμφωνα με διεθνές πηγές. Το είδαμε και εδώ. Διάφορες αναφορές υποστηρίζουν ότι το σεισμικό γεγονός προκλήθηκε από την πρώτη πυρηνική δοκιμή της Τεχεράνης, αναφέρει το lenda.ru, Ράσια δηλαδή. Οι πληροφορίες έρχονται στην επέτειο της επιχείρησης της εισβολής που πραγματοποιήθηκε από τη Χαμάς. Ο δημοσιογράφος Τζαμάλ Ραγιάν, επικαλούμενος αξιόπιστες πηγές, ανάρτησε στα κοινωνικά του δίκτυα πληροφορίες ότι το γεγονός ήταν αποτέλεσμα πυρηνικής δοκιμής. Το Ιράν έχει κατηγορηθεί επανειλημμένα από τη διεθνή κοινότητα για ανάπτυξη πυρηνικών όπλων, παρά τις δηλώσεις των Ιρανικών αρχών ότι το πυρηνικό της πρόγραμμα είναι αποκλειστικά για ειρηνικούς σκοπούς. Το μέγεθος του σεισμού, που καταγράφηκε στην περιοχή της ερήμου, επιβεβαιώθηκε από τους σεισμικούς σταθμούς σε αρκετές χώρες. Ωστόσο, αξιωματούχοι στο Ιράν δεν έχουν σχολιάσει ακόμη την πιθανή πυρηνική δοκιμή. Τεράστιο θέμα. 40 Ιρανοί πιλότοι φέρεται να έχουν ταξιδέψει στη Ρωσία για να εκπαιδευτούν στα ρωσικά μαχητικά αεροσκάφη Sukhoi 35. Η κίνηση, αν επιβεβαιωθεί, σηματοδοτεί μια σημαντική επέκταση της στρατιωτικής συνεργασίας μεταξύ Τεχεράνης και Μόσχας. Η πληροφορία αυτή εμφανίστηκε στο X και το οποίο αναμεταδίδει το aviapro.net. Είπαμε ότι έχει παραδώσει τον Αύγουστο κάποια Sukhoi 35, πιθανόν ήταν ανεκπαίδευτη, τώρα τους εκπαιδεύει. Τώρα τι να εκπαιδεύσει, μια εβδομάδα εκπαιδεύσει τον άλλον να πετάξει αεροπλάνο? Δεν γίνονται αυτά, ρε παιδιά, τώρα ξέρω εγώ. Πολλοί θέλουν να τελειώσει ο πόλεμος το συντομότερο δυνατό, αλλά αν σταματήσουμε να υποστηρίζουμε την Ουκρανία, σε 15 μέρες ο πόλεμος θα τελειώσει και ο Πούτιν θα πετύχει τους στόχους του. Το θέλουμε αυτό για τους Ουκρανούς και για την ασφάλεια των εαυτών μας των Ευρωπαίων, είπε ο Μπορέλ. Ομολογία. Χωρίς τη στήριξή μας, σε 15 μέρες οι Ρώσοι θα πετύχουν αυτά που θέλουν. Οι πολυάριθμες αναφορές των μέσων ενημέρωσης για ένα πιθανό γερμανικό σενάριο για την επίλυση της κατάστασης στην Ουκρανία δεν έχουν καμία ρεαλιστική βάση, δήλωσε ο Πεσκόφ, εκπρόσωπος του Πούτιν. Τι λέει αυτό το σχέδιο? Τα έχουμε πει εδώ, ότι η μισή Ουκρανία, τέλος πάντων αυτή που ελέγχεται από τον Ουκρανικό στρατό και από το Ουκρανικό κράτος, θα μπει στο ΝΑΤΟ, και αυτή που ελέγχεται από τις ρωσικές δυνάμεις θα είναι εκτός ΝΑΤΟ, όπως ήταν Ανατολική με Δυτική Γερμανία. Εκεί υπήρχε μια διεθνή συμφωνία, ρε παιδιά. Τώρα αυτό έτσι γίνεται, χωρίς συμφωνία? ΗΠΑ και Βρετανία συμμετείχαν άμεσα στη δολιοφθορά των αγωγών Nord Stream. Η υπηρεσία πληροφοριών εξωτερικού της Ρωσίας έχει αξιόπιστες πληροφορίες για την άμεση εμπλοκή των ΗΠΑ και της Βρετανίας στην υπονόμευση των αγωγών Nord Stream, είπε ο επικεφαλής της υπηρεσίας της SVR, ο Ναρίσκιν. Επαγγελματίες δολιοφθορείς των αγγλοσαξονικών υπηρεσιών πληροφοριών χρησιμοποιήθηκαν για να ανατινάξουν τον αγωγό φυσικού αερίου, πρόσθεσε ο επικεφαλής της SVR. Η Αμερικανική διοίκηση θεώρησε δικαιολογημένη την καταστροφή του αγωγού φυσικού αερίου για να εγγυηθεί τον διαχωρισμό της Ευρώπης και κυρίως της Γερμανίας από τη Ρωσία, κατέληξε ο Ναρίσκιν. Ναι, και το τελευταίο είχαμε διάφορα τώρα επεισόδια εκεί, έριξε ο μεν πυράβλους και η μεν και η δε. Ένα σημαντικό, ότι ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη κτύπησαν πετρελαϊκές εγκαταστάσεις στην πόλη Θεοδοσία είναι το κανονικό. Στους Ρώσους δεν υπάρχει το φι, το θήτα. Το θήτα, Θεόδωρος, το λένε Φιοντόρ. Το Θεοδόσιος, Φεοδοσία. Κτύπησαν εκεί και είδα τεράστιους καπνούς. Λοιπόν, αυτά για απόψε. Προχωράμε δυνατά. Το γεωπολίτικο είπαμε, το βλέπουμε, το στηρίζουμε, το αναμεταδίδουμε. Πιστεύω ότι η νεολαία μας θα κάνει όμορφα πράγματα εκεί υπό την καθοδήγηση των μεγάλων. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε καλά.